χαιρετίζουμε τη φλόγα που άναψε στην πρώτη Σερών, γύρισε πολλά μέρη της πατρίδας μας, περνά από την πόλη μας, από την Καβάλα και θα καταλήξει πάλι στην πρώτη για τους αγώνες τους καταξιωμένους της Μαθητιάδας. Προσωπικά εμένα με κατέχει βαθιά συγκίνηση γιατί με τον Γάλλο μαζί υπηρετούσαμε στο γυμνάσιο της πρώτης όταν ξεκίνησε αυτός ο θεσμός. Θέλω να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς της Διεύθυνσης του Υπουργείου Παιδείας, της Διεύθυνσης Φυσικής Αγωγής του Υπουργείου Παιδείας και τον Αντιπεριφερειάρχη, ο οποίος δεν μπορεί να παραστεί λόγω του γεγονότος ότι έχουν Περιφερειακό Συμβούλιο και είναι όλοι εκεί. Ο κύριος Φιλόσογλου εκπροσωπεί το Δήμο της Καβάλας και θα τον παρακαλέσω να πει δύο λόγια. Συγχαρητήρια σε όλους καταρχήν. Ομολογώ παιδιά να πω ότι σας βλέπω. Μακάρι να γυρνούσε το ρολόι πίσω και να ήμουν στη θέση σας. Να το θυμάστε καλά αυτό. Είναι ένας θεσμός 15 ετών. Αξίζει να συνεχίσει. Πρέπει να εντρυφήσει όλα τα παιδιά στο ευαγωνίζεστε. Αφορά όλον τον ελληνισμό. Η Ολυμπιακή Φλόγα είναι κάτι που μας ανήκει αποκλειστικά και δεν θα ματοστερήσει ποτέ κανείς. Και επειδή είναι μια γιορτή των παιδιών σήμερα, εγώ τους εύχομαι αγαπητέ κύριε Βαγενά να διαπρέπουν και στη Μαθητιάδα και στην Πανεπιστημιάδα και στην Ολυμπιάδα όταν και όταν πάνε, στη ζωή και πάνω απ' όλα όταν κάνουν οικογένεια να είναι καλή οικογενειάρχες. Ευχαριστούμε τον κύριο Φιλόσογλου. Θα ακολουθήσει ένα πρόγραμμα το οποίο θα είναι κάτι παραδοσιακό που συνάδει με το γεγονός. Το ιστορικό πρώτο γυμνάσιο της Καβάλας στελέχωσε όλη αυτή τη διαδικασία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Διευθυντή, τον κύριο Ξυλούδη και τους συνεργάτες του και βεβαίως τα παιδιά.
καλωσορίσω το Γιώργο τον Γάλλο, την ψυχή της μαθητιάδας, τον συνάδελφο καθηγητή φυσικής αγωγής, να πει δύο λόγια. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα στην όμορφη Καβάλα. Είμαι πολύ εντυπωσιασμένος από την υποδοχή. Έχουμε γυρίσει μέχρι στιγμής πάνω από 30 πόλεις και θεωρώ, αν όχι η καλύτερη, σίγουρα μία από τις καλύτερες ήταν αυτή που έγινε εδώ. Η ζεστασιά, παρόλη τη βροχή, η που έχετε, ο τρόπος που υποδεχθήκατε τη φλόγα, πιστεύω είναι μοναδική. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά του πρώτου γυμνασίου και θα ήθελα ένα χειροκρότημα. Τα παιδιά του ιστορικού πρώτου, τη χοροδία, η οποία ήταν καταπληκτική, και τα αγόρια και τα κορίτσια. Το χορευτικό. Πού το χορευτικό? Εδώ το χορευτικό. Και φυσικά τους λαμπαδρόμους. Να ευχαριστήσουμε όλους τους ανθρώπους που δούλεψαν για αυτό. Φυσικά τον Διευθυντή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, τον κύριο Βαγενά. Να σας δώσω και τα συγχαρητήρια για την άψογη διοργάνωση που άφησε όνομα σε όλη την Ελλάδα που κάνετε τώρα τελευταία με το μπάσκετ. Και πιστεύουμε ότι σας αξίζει και ένα παγκόσμιο στο μέλλον. Γιατί με τις εκδηλώσεις σας υποστηρίζετε την Καβάλα σαν μία από τις πρώτες δυνάμεις στον χώρο του σχολικού αθλητισμού. Το σύνθημά μας είναι χωρίς το φόβο της αποτυχίας και το άγχος της νίκης, και βλέπουμε ότι τα δικά σας παιδιά του κάνουν πράξη. Καλούμε και τους μικρούς και τους μεγάλους στο φετινό σύνθημα «Αγωνιζόμαστε μαζί». Όλοι μαζί θα αγωνιστούμε με χαμόγελο, με χαρά, με αισιοδοξία, όπως κάνουν και τα παιδιά, όπως έκανε σήμερα η Καβάλα όταν υποδέχτηκε τη φλόγα. Σας ευχαριστούμε και πάλι πολύ.
παραβρέθηκαν εδώ στην αφή της φλόγας της Μαθητιάδας και ευχόμαστε σε απόρροτο γυμνάσιο Καβάλας καλή επιτυχία στη Μαθητιάδα το 2016. Και το 2018 με το καλό.